να ζητήσω συγγνώμη για την ώρα του Συμβουλίου, η οποία συνήθως έρχεται πιο απογευματινή, αλλά επειδή υπάρχουν κάποιοι από τους συμβούλους του Επιμελητηρίου οι οποίοι ασχολούνται με τις εκλογές της τοπικής αυτοδιοίκησης, όπου προσωπικά εγώ να ευχηθώ σε όλους το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα και καλή επιτυχία και σε αυτούς τους συνδυασμούς που το καθένα, και προσωπικά για το καθένα το καλύτερο δυνατό. Όπως επίσης, δράτοντας και την ευκαιρία που έχει ξεκινήσει η συνεδρίαση, να πω ότι σε όλους τους συνδυασμούς που ασχολούνται στον πρώτο ή στο δεύτερο τοπικό βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι του επιχειρήν και καλό θα είναι μεταξύ όλων αυτών να κάνουν την επιλογή των καλύτερων, οι οποίοι μπορούν πραγματικά να αντιληφθούν και τα προβλήματα που έχουν οι επιχειρήσεις στον νομό Κορινθίας. Να ξεκινήσουμε την τακτική συνεδρίαση. Το θέμα το πρώτο είναι ο απολογισμός της εκκλησιακής δραστηριότητας Κορινθία Πελοπόννησος 2023. Έχει σταλεί σε όλους σας, σε όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, ο απολογισμός της έκθεσης Κορινθία Πελοπόννησος 2023, η οποία πραγματοποιήθηκε πριν από λίγο χρονικό διάστημα στην περιοχή της Κορίνθου, στο λιμάνι της Κορίνθου. Όπως γνωρίζετε, υπάρχει μια εισηγητική έκθεση για το τι έγινε. Θεωρούμε σαν Διοικητική Επιτροπή και σαν Επιτροπή η οποία έχει αναλάβει την διεκπαιρέωση της έκθεσης από την κατασκευή του εκθεσιακού χώρου, από την δομή των περιπτέρων, από την προσέλκυση των επιχειρηματιών, αλλά και από όλα τα άλλα τα οποία συνέβησαν μέσα στη διάρκεια της έκθεσης, ότι η έκθεση είχε θετικό αποτέλεσμα για την Κορινθία, είχε θετικό αποτέλεσμα για το επιχειρήν. Για πρώτη φορά, επιτρέψτε μου, μετά από αρκετά χρόνια που είμαι μέλος του Συμβουλίου του Επιμελητηρίου και μιλάω ότι σε συνολική διάρκεια περίπου στα 17 με 18 χρόνια, ήταν και η πρώτη χρονιά η οποία παρατηρήθηκε το φαινόμενο ότι εμείς εδώ, στη συγκεκριμένη... στο φαινόμενο, ο κύριος Μουρίκης ζητάει να το στείλετε στο Viber την πρόσκληση. Το παρατηρήθηκε ότι και στην όλη διαδικασία και οι παράλληλες εκδηλώσεις, κυρία Οικονόμου, μόλις προσήλθε, κυρία, ότι οι παράλληλες εκδηλώσεις οι οποίες ήταν στοχευμένες και σε πολύ ευρύ φάσμα όλων, καλύπτοντας πάρα πολλά θέματα, ήταν με πάρα πολύ κόσμο και νομίζω ότι ήταν ένα θετικό το οποίο το είδαμε από όλους. Το feedback που πήραμε από τους εκθέτες και από όσους συμμετείχαν στην έκθεση ήταν πάρα πολύ σημαντικό και μείναν όλοι πάρα πολύ ευχαριστημένοι και από το ερωτηματολόγιο το οποίο μας συμπλήρωσαν για το αν θα ξανασυμμετέχουν ή όχι στην έκθεση ή τι θέλουμε να βελτιώσουμε. Φιλοδοξούμε έτσι ώστε οι επόμενοι να είναι ακόμα καλύτεροι. Ο αριθμός των εκθετών τον έχετε δει όλοι πώς ήταν 124 και αυτό που μπορώ να έρθω να σας πω είναι το εξής. Η έκθεση στο Επιμελητήριο Κορινθίας και στην αναπτυξιακή του Επιμελητήριου Κορινθίας, μετά από ολοκληρώνοντας την όλη διαδικασία, δεν ήταν κερδοφόρα στα χαρτιά, ήταν πραγματικά κερδοφόρα, ήταν μια έκθεση η οποία δεν μας έχει αφήσει κανένα υπόλοιπο. Είναι μια έκθεση η οποία έχουμε πληρώσει τους πάντες, δεν χρωστάμε σε κανέναν τίποτα. Δεν χρησιμοποιήθηκαν χρήματα από κάποιο άλλο κομμάτι ή από άλλο φορέα, είτε αυτό λέγεται άλλο ταμείο της αναπτυξιακής από άλλα προγράμματα, είτε λέγεται κομμάτι του Επιμελητηρίου και αυτό μπορεί να σας το πούν. Και θεωρούμε ότι η εκθεσιακή δραστηριότητα με τη φιδωλή διάθεση που έδειξε όλη η διοίκηση και όλη η Επιτροπή την οποία συμμετείχε και με τις δυσκολίες οι οποίες υπήρχαν, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι υπήρξαν και διαφορετικότητα των επιχορηγήσεων από κάποιους φορείς όπως ήταν η Περιφέρεια, κρίθηκε με το τελικό του νούμερο ότι ήταν μια έκθεση η οποία ήταν σε όλα παραγωγή για το Επιμελητήριο. Εξάλλου, αυτό μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτό το οποίο είπε η Διευθύντρια του Επιμελητηρίου και να τη ζητήσω και τις ίδιες την τοποθέτησή της όσον αφορά, γιατί έχει αρκετά χρόνια στο Επιμελητήριο, για το θέμα της έκθεσης Πελοπόννησος Κορινθία 2023. Και όλα τα υπόλοιπα επιμελητήρια τα οποία συμμετείχαν στην έκθεση, αλλά και όλοι όσοι μας επισκέφτηκαν, έκριναν ότι το Επιμελητήριο Κορινθίας για μία ακόμη φορά έχει μία έκθεση η οποία ήταν παραγωγή και κερδοφόρα για όλους τους τομείς που ήταν στο Επιμελητήριο Κορινθίας. Ναι, ορίστε, κύριος Σαράφης. Βεβαίως. Τα νούμερα που έχουμε στα έξοδα. Άνοιξε το μικρόφωνο. Τα νούμερα που έχουμε στα έξοδα είναι χωρίς ΦΠΑ ή με ΦΠΑ? Χωρίς ΦΠΑ. Είναι χωρίς ΦΠΑ. Όπως και τα έσοδα. Όπως και τα έσοδα. Όπως και αν θέλετε να σας δώσω και μια διευκρίνηση ακόμα, αυτή τη στιγμή
Εμείς, όσον αφορά για το κομμάτι της έκθεσης, έχουμε να εισπράξουμε ακόμα από εκθέτες και από... Εμείς από την έκθεση έχουμε να εισπράξουμε από εκθέτες και από χορηγούς που δεν μας έχουν ακόμα ολοκληρώσει την όλη διαδικασία το ποσό των 6.000 ευρώ. Όλα τα άλλα έχουν εισπραχθεί. Όχι, δεν χρωστάμε τίποτα, είναι όλα πληρωμένα. Δεν υπάρχει κανένα. Όχι, έχει κάνει κέρδος αυτή τη στιγμή, σήμερα που μιλάμε, 22.000. Το οποίο είναι ταμείο στην αναπτυξιακή. Ο κύριος Ραψομαχιώτης. Είναι εύκολο να... για οι επιχορηγήσεις. Τι έκαναν τις επιχορηγήσεις. Τα ποσά. Βεβαίως, η περιφέρεια, εγώ δεν έχω, τους έχω ευχαριστήσει και δημόσια τους χορηγούς. Τα ποσά θα μου επιτρέψετε των ιδιωτών, επειδή δεν θεωρώ ότι είναι σωστό να πω ότι ο κύριος Πιλιοτακάρας έδωσε 3.000, ο κύριος Ρουζιώτης έδωσε 1.500, δεν θα ήθελα να αναφέρω νούμερα. Στο Συμβούλιο νομίζω ότι αυτά δεν είναι. Τα ποσά των χορηγιών, καλησπέρα. Ο κύριος Βίτσιος και ένα iPhone που δεν ξέρω ποιον είναι. Ο Μουρίκης. Ναι. Και ο κύριος Μπαραχάκης. Ναι, κοιτάξτε, εγώ αυτό το οποίο μπορώ να σας πω είναι το εξής, ότι σε όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, αν θέλετε να σας στείλω μία λίστα, μπορώ να σας στείλω με το νούμερο. Μπορώ να σας πω όμως τις χορηγίες ότι ήταν από την περιφέρεια Πελοποννήσου και εκεί δεν έχω κανένα πρόβλημα, 40.000, το λέω ευθέως. Από οι Δήμοι οι οποίοι συμμετείχαν και ο Δήμος Κορινθίων και ο Δήμος Χιλοκάστρου και ο Δήμος Οικειονίων και ο Δήμος Λουτρακίου, οι οποίοι συμμετείχαν με αντίστοιχα ποσά. Ο Δήμος Κορινθίων ήταν το μεγαλύτερο ποσό που ήταν 20.000, οι άλλοι ήταν πολύ λιγότερα. Και από εκεί και πέρα ήταν η Χέλ Μελάση, το Ρόιλ, το Καζίνο, η Μίλη Παπαφίλη, η Νόλετς, η Φάρμα Μητσόπουλος, ο Μανδρέκας, η Ευρωπτενοτροφική Τσαούση, η Λέβη, η Φίρκο, ο Λαρσινός, η Γενγκάς, ο Κοσκινάς, η Δίπα, το Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά, η Νόβα και το Enterprise Greece. Τα νούμερα όμως μπορείτε, κύριε Κοροβίλου, κάντε μια χάρη, στείλτε μια λίστα με τα νούμερα του καθενός ποιος είναι. Ορίστε, ο κύριος Μουρίκης. Μπορείς να πεις συνολικά των ιδιωτών πώς θα είναι το σύνολο. Είπα το σύνολο των χορηγιών, τα οποία έχουν σταλεί, δεν είναι οι χορηγίες. Το σύνολο των χορηγιών της έκθεσης είναι 117.470 ευρώ. Αυτό το έχουμε στείλει, το έχουν όλοι στα χέρια του. Όχι, το ξέρω, άλλο λέω. Ενώ 117 είναι μόνο των ιδιωτών. Όλων αυτών που σας ανέφερα. Σας τους ανέφερα. Δεν έχω όμως αναφέρει, κύριε Μουρίκη, ότι ο κύριος Πιλιοτακάρας σε αυτούς τους χορηγούς ήταν 3.000 ευρώ και εσείς 1.500. Το παντιμητή απλώς, λέω, είναι αυτά τα λεφτά των εταιριών, στην περιφέρεια στην Ειρήνη. Με αυτά τα 117 είναι όλοι αυτοί. Και η περιφέρεια και η Δήμη. Όχι, είναι μέσα, κύριε Μουρίκη, μέσα. Άρα, λοιπόν, ωραία. Πες μου ξεχωρίς, άρα, αν αφαιρέσουμε τις 40.000 της περιφέρειας, θα αφαιρέσουμε και τον Δήμο. Είναι και οι άλλοι Δήμοι. Βεβαίως. Κατάλαβα, αυτό λέω. Βεβαίως, το σύνολο των εσόδων της έκθεσης σήμερα που μιλάμε είναι 182.782 ευρώ. Υπάρχουν να εισπράξουμε ακόμα άλλες 6.000 που είναι ένας χορηγός και κάτι. Ένας χορηγός και κάποιο υπόλοιπο κάποιων εκδετών και ενός επιμελητηρίου. Αυτή τη στιγμή περιμένουμε να τα εισπράξουμε. Αυτά θα είναι προστιθέμενο κέρδος. Τα έξοδα της έκθεσης πληρωμένα τα πάντα είναι 161.022 και είναι όλα πληρωμένα. Δεν υπάρχει κάποιος να το χρωστάμε στην έκθεση. Άλλος κάποιος που θέλει να ρωτήσει να τοποθετηθεί. Εγώ θα ήθελα την τοποθέτηση και της κυρίας Τσαμαντά. Απαντήστε το κουμπί. Ναι, σχετικά με την έκθεση 2023, το ξέρουμε όλοι μας, όχι μόνο εμείς σαν υπηρεσία ή σύμβουλοι, ότι ήταν πολύ πετυχημένη γιατί είχαμε αυτή τη γνώμη από τον κόσμο ο οποίος συμμετείχε σε όλες τις εκδηλώσεις
και επισκέφτεται περίπτερα και ευχόμαστε πάντα να είναι το καλύτερο και το ευκαιρία. Απλώς εγώ από τη δική μου εμπειρία ξέρω τόσα χρόνια ότι όταν γινόταν εκθέσεις που τα παλιότερα χρόνια ήταν λίγο, πώς να το πούμε, δραχμοφόρες, δηλαδή ήταν λίγο ταπανιερές πολύ. Και στοιχήσαν πάρα πολλά χρήματα και παράλληλα στο τέλος μας χρωστάγανε πάρα πολύ. Δεν μπορούσαμε να εισπράξουμε και που είχαμε δώσει στα περίπτερα. Ενώ αυτή τη φορά πέρα από τα συνηθισμένα, γύρω στις 5.000 ευρώ, συγκεκριμένα το Επιμελητήριο Κορινθίας δεν κατέβαλε και δεν έκοψε κανένα άλλο ένταλμα για την έκθεση. Ήταν κανονικά έσοδα-έξοδα της αναπτυξιακής. Και το οποίο, κυρία Τσαμαντά, ήρθαν από την Κεντρική Ένωση για την έκθεση στο Επιμελητήριο Κορινθίας ένα τιμολόγιο 5.000 ευρώ. 5.000 ευρώ. Το οποίο δεν είναι μέσα σε αυτά. Τα οποία πήγαν στο Επιμελητήριο, άρα στο Μουσείο του Επιμελητήριου δεν έβαλε τίποτα με λίγα λόγια. Γίνανε όλα με έσοδα και έξοδα της αναπτυξιακής. Κάποιος συνάδελφος κάτι άλλο που θα ήθελε να τοποθετηθεί για την έκθεση? Εγώ αυτό το οποίο μπορώ να πω, ορίστε, κύριε Κουκουλάκης. Θα τελειώσω για την έκθεση και να πω, μετά από τόσα χρόνια που ασχολούμαι με τις εκθέσεις του Επιμελητήριου, για πρώτη χρονιά πραγματικά αφοσιωθήκαμε πάνω στα χρονοδιαγράμματα με προσήλωση και στους προϋπολογισμούς. Και δεν είναι τυχαίο το αποτέλεσμα αυτό που είδατε και ακούσατε. Είναι αυτό το οποίο όταν προσιλώνεσαι στο στόχο, είτε είναι οικονομικός είτε είναι χρονικός, πετυχαίνεις πάρα πολλά. Και δεν τα ρίχνεις πίσω και θα δούμε και θα κάνουμε και δεν βαριέσαι. Ευχαριστώ. Να συμπληρώσω κάτι στον κύριο Κουκουλάκη. Σαν πιο παλιά και εγώ όπως ο κύριος Κουκουλάκης. Καταρχήν αισθάνομαι τρελή υπερηφάνεια που ζήσαμε αυτό. Επιτέλους η έκθεση να είναι κερδοφόρα και να μην μας έχει βάλει μέσα. Δεν οφείλεται μόνο σε αυτό. Είναι ότι είναι η πρώτη φορά που έγινε η έκθεση όχι απλώς για εντυπωσιασμό. Και έγινε ουσιαστικά και έγινε τόσο προγραμματισμένα. Ο πρόεδρος όρισε μια επιτροπή που ανέλαβε όλα τα διαδικαστικά, τα οικονομικά. Γι' αυτό και υπάρχει και απόλυτη διαφάνεια στο αποτέλεσμα. Και γι' αυτό αισθάνομαι και πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Εγώ, σαν πιο παλιά που έχω ζήσει, κύριε Κοροβίλο, καταλαβαίνετε πολύ καλά τι εννοώ αυτή τη στιγμή. Αισθάνομαι πάρα πολύ καλά με τον εαυτό μου, Τάκη, πρόεδρε. Ευχαριστώ. Όσοι επισκέπτες είχαμε. Όσοι επισκέπτες είχαμε. Γύρω στους 25.000 επισκέπτες. Ορίστε. Ρωτάω. Είναι άλλη περίοδος. Άλλη περίοδος Μαΐου, άλλη περίοδος Οκτωβρίου. Γι' αυτό ρωτάω. Για να δούμε πότε είναι καλύτερα. Είχαμε και την ατυχία, Σωτήρη, να βρεθούμε και πάλι σε ένα περιστατικό το οποίο τις πρώτες μέρες, όχι δεν ήταν αυτό, ήταν και το περιστατικό το οποίο συνέβη και ακύρωσε τις εκδηλώσεις τις προγραμματισμένες και των 2 πρώτων ημερών, αν θυμάστε, που εδώ υπήρξε και μια αναστάτωση με το ναυάγιο και το εθνικό πέμπτος και υπήρξε και μια αναστάτωση και εκ των έσω για το αν ακόμα θα κάναμε τα εγγένεια, αν δεν θα κάναμε για την έκθεση. Έτσι. Θεωρώ ότι η περίοδος δεν είχε κάποιο πρόβλημα όσον αφορά για την όλη διαδικασία και για το αναριθμό των επισκεπτών. Και η επόμενη, ενδεχομένως η επόμενη έκθεση μας έχει δώσει και την δυνατότητα να μπορούμε να σχεδιάσουμε και άλλα πράγματα. Θέλεις κάτι, κύριε Μουρική? Ναι, καταρχάς να ζητήσω συγγνώμη, αλλά λόγω προεκλογικής περίοδου δεν είχα το Συμβούλιο Δημόνων για εκλογικά μπορώ να πω και να δώσω συγχαρητήρια σε όλο το Συμβούλιο και σε όλη την αναπτυξιακή και σε όλους όσους πιο πολύ από μένα θα έκανε την έκθεση. Επίσης θέλω να ρευτήσω επικουρικά αυτά να προσωπήσω ο Κουκουλάκης και η Μαρίνα Καψίδου ότι για πρώτη φορά έχουμε σαν Συμβούλιο του Επιμελητηρίου τόσο αναλυτική και τόσο εμπεριστατωμένη αυτό το πραγμένο της έκθεσης. Αυτό δεν έχει να γίνει ποτέ στα χρονικά. Αυτό θέλω να επισημάνω και είναι όλα αλλά και καταγεγραμμένα και κοινοποιημένα σε όλα τα μέλη του Συμβουλίου. Έχουμε και τη χρόνο ακόμα καλύτερα. Ευχαριστούμε. Εγώ το μόνο πράγμα το οποίο θα ήθελα και για να ξεκαθαρίσω και να γνωρίσουμε και όλοι τι γίνεται όσον αφορά τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Επιμελητηρίου, γιατί η αναπτυξιακή μπορεί να είναι ένα ανεξάρτητο σώμα, αλλά είναι σώμα στο σώμα του Επιμελητηρίου. Αυτό μπορώ να σας πω αυτή τη στιγμή και δεν έρχομαι να σας πω το κομμάτι όταν ήταν στην αναπτυξιακή, όταν έγινε η παραλαβή της αναπτυξιακής από εμένα σαν πρόεδρο της αναπτυξιακής.
παραλαμβάνοντας τις 36 το σύνολο των υποχρεώσεων μας ήταν 128.000. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι σήμερα που μιλάμε, η αναπτυξιακή του Μελιτηρίου Κορινθίας έχει κατατεθειμένο ταμείο μέσα στις τράπεζες 162.200 ευρώ. Είναι το νούμερο που έχει αυτή τη στιγμή η αναπτυξιακή του Μελιτηρίου. Δώστε αυτά τα λεφτά. Στα 55.000 του δάνειου θα το δούμε. Ναι, και ήρθε τώρα. Είναι, έχει 162.000 ταμείο αναπτυξιακή σήμερα. Η εικόνα μιας εταιρείας είναι ότι καθαρή θέση δεν θα καθαρή θέση. Καθαρή θέση. Δηλαδή αυτά περισσεύουν. Αυτή τη στιγμή το ταμείο. Συγγνώμη, άλλο ταμείο και άλλο καθαρή θέση περισσεύουν. Σου λέει δεν μπορεί να ξέρετε, μπορεί να έχω ταμείο 100.000 και να έχω 200. Ναι, όχι. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Το ταμείο και άλλο καθαρή θέση. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Οι υποχρεώσεις της αναπτυξιακής σήμερα, κύριε Ραφραματιώτη, είναι εάν κάποια στιγμή αποφασίσει να πληρώσει το δάνειο του επιμελητηρίου, το οποίο σαν παλιός επιμελητηριακός και εσείς όλοι καλύψατε. Ξέρετε πόσο είναι. Όλοι καλύψατε αυτή την περίοδο. Όχι, ξέρετε πόσα χρόνια είναι, δεν είναι κάτι καινούργιο. Ακριβώς λέω αυτό. Όλοι το γνωρίζετε, σαν και εσείς. Επειδή είναι πολλά χρόνια και εμείς αποδεχτήκατε και τις υπογραφές. Βεβαίως, και εμείς θα το ξεπληρώσουμε. Η αναπτυξιακή αυτή τη στιγμή έχει να πληρώσει 34.391 ευρώ, τα οποία είναι οι επιταγές που είναι σε υπόλοιπο της έκθεσης, οι οποίες έχουν κατατεθεί, έχουν κοπεί και είναι στο ποσό για να πληρωθούν, και από εκεί και πέρα έχει μόνο τις τρέχουσες μισθοδοσίες που είναι να πληρώνει κάτι άλλο. Δεν έχει άλλες ουσίες. Αυτό λέω. Άρα λοιπόν, τα 100, ναι, αλλά εγώ δεν μπορώ αυτή τη στιγμή την επιταγή του Οκτωβρίου να την χρεώσω και να πω ότι θα κατεβάσω από τα 162, γιατί αν θέλετε να σας πω κάτι, μισό λεπτό, τελειώσω εγώ. Αν υπάρχουν και έσοδα τα οποία θα εισπραχτούν μέχρι τότε, ναι, άλλα 110.000. Αυτό θέλω να πω. Άλλα 110.000 για να εισπράξει αναπτυξιακή. Μέχρι τέλος του χρόνου. Όταν θέλουμε να βγάλουμε την καθαρή θέση μιας επιχείρησης, βάζουμε όλες τις υποχρεώσεις, όλες τις απαιτήσεις. Μέσα στις απαιτήσεις είναι και το ταμείο και βγάζουμε την καθαρή θέση από κάτω. Η καθαρή θέση της αναπτυξιακής σήμερα που μιλάμε είναι 162.000. Αυτό είναι το ταμείο, δεν είναι η καθαρή θέση. Η καθαρή θέση. Όχι, γιατί η καθαρή θέση της αναπτυξιακής, εάν αφαιρέσεις τα 34 και προσθέσεις την ίδια αλλαγική, τα 80 που είναι να εκταμιευτούν και τα οποία θα εκταμιευτούν άμεσα γιατί έχουν δρομολογηθεί, έχουν κοπεί, πάλι παραπάνω. Κάποτε ένας εξαγωγέας σε ένα χωριό είχε μαζέψει αγρότες γύρω-γύρω και έλεγε, ήταν βέβαια άλλες οι τιμές, τότε ήταν δραχμές. 100 αγοράζω τα σταφύλια, 100 πουλάω και 100 έχω κέρδος. Κοιτάγανε, τι είσαι εσύ πολύ μπράβο, μάγκας είσαι. Τα κατάφερες. Λοιπόν, ναι, γιατί τους έλεγε έμεσα ότι δεν τους πληρώσει, ότι έσοδο θα έχει, αλλά δεν κάνει. Εμείς δεν έχουμε. Άρα λοιπόν, αυτό είναι ένα παράδειγμα. Η καθαρή θέση λοιπόν μιας εταιρείας είναι απαιτήσεις, υποχρεώσεις, υπόλοιπο. Το υπόλοιπο είναι η καθαρή θέση. Άρα το νούμερο αυτό είναι απλά το ταμείο σήμερα. Και το οποίο αυτή τη στιγμή η αναπτυξιακή έχει δύο επιταγές να πληρώσει τέλος του 34.000 και έχει να εισπράξει, έχουν πάει για εκταμείευση άλλες 80. Άρα αυτό που λέμε εμείς ταμείο που είναι σήμερα, πραγματικά δεν είναι η καθαρή θέση, έχει τα απόλυτο δίκιο. Έπρεπε να έχω προσθέσει άλλα 50. Αυτό ακριβώς. Και επειδή και εσείς είστε παλιός, δεν το έχει ξανακάνει ποτέ στη ζωή της αναπτυξιακής. Δεν μιλάμε τέτοια, απλά να διευκρινίσουμε. Και εγώ έχετε δίκιο, έπρεπε να έχω προσθέσει άλλα 50. Άλλο καθαρή θέση, τα οποία και μεθαύριο στη Γενική Συνέλευση Αναπτυξιακής, η οποία θα πραγματοποιηθεί στο επόμενο διάστημα, πιστεύω ότι εκεί θα τα δείτε και αυτά. Τι θα κάνουμε τώρα, θα καθαρίσουμε την αναπτυξιακή? Θα ανοίξουμε την καινούργια μετά τις εκλογές. Και αυτή θα παραμείνει μέχρι να ολοκληρώσει τα προγράμματα που έχει. Να συνεχίσουμε. Συνεχίζουμε στο θέμα 2. Μάλιστα. Έχουμε τον απολογισμό της Διεθνής Έκθεσης Θεσσαλονίκης. Το Επιμελητήριο Κορινθίας συμμετέχει με επιχειρήσεις μένει στην 20η Έκθεση Θεσσαλονίκης στο... Τον απολογισμό... συγγνώμη. Τι να ψηφίσουμε. Τι να ψηφίσουμε στον απολογισμό, να ψηφίσουμε. Τι να ψηφίσουμε στον απολογισμό. Αν υπάρχει κάποια αντίρρηση ή κάποια αμφιβολία επί του απολογισμού, μπορεί να τοποθετηθεί.
Είναι απέραντα, αυτό είναι γιατί. Τι να ψηφίσουμε, Σωτήρη, αν είναι θετικός ή αν αρνητικός. Αν εγκρίνεται, δεν θα οκ. Αν υπάρχει κάποιος που δεν τον εγκρίνει, αν κάποιος διαφωνεί, μπορεί να μας το πει. Δεν υπάρχει όρος να ψηφίσει. Αν κάποιος διαφωνεί με τον απολογισμό και δεν εγκρίνει αυτά τα οποία έχει και στα χέρια του, μπορεί να το πει. Καταρχήν αυτό μπορεί να γίνει, δεν εγκρίνουμε αυτή τη στιγμή, δεν έχουμε στα χέρια. Έχουμε μια εισήγηση που προφανώς πιστεύουμε ότι είναι σωστή, δεν την αμφιβάλλει κανείς, δεν ξέχασε κανένα. Αυτό εδώ το έχετε όλοι να. Ακριβώς αυτό λέω. Έχουμε μια εισήγηση που όλοι μας προφανώς δεχόμαστε ότι είναι πραγματική, δεν ξέχασε κανένας μας καμία διαφωνία αν είναι πραγματική και αυτή. Έγιναν διευκρινιστικές ερωτήσεις και κάποιος ίσως πει δεν έχει θέμα. Δεν έχει θέμα. Άρα δεν υπάρχει κάτι σαν αυτό. Περίφημο. Προχωράμε στον απολογισμό της έκθεσης Θεσσαλονίκης. Στην έκθεση Θεσσαλονίκης, την 87η έκθεση Θεσσαλονίκης, στο Μελιτήριο Κορινθίας, συμμετείχε φέτος με τετραγωνικά τα οποία ήταν 89,5 τετραγωνικά, είχαν έρθει 8 εκθέτες στην όλη αυτή διαδικασία. Το συνολικό κόστος της φετινής έκθεσης Θεσσαλονίκης ήταν 5.101 ευρώ. Πάνω στη συγκεκριμένη έκθεση, στο τι μας στήριξε η όλη διαδικασία. Δώσαμε ένα ερωτηματολόγιο στους εκθέτες, στο οποίο τους ρωτήσαμε την άποψή τους, εάν ήταν ευχαριστημένοι, τι είναι, πόσο ικανοποιημένοι ήταν από την υποστήριξη και οι ενδείξεις ήταν πάρα πολύ και πολύ. Εάν θεωρούν ότι θα ξανασυμμετέχουν στην έκθεση, μας είπαν ότι οι περισσότεροι όλοι τους θα είναι θετικοί να είναι ξανά σε όλους. Το μόνο το οποίο υπήρξε και στην Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης ήταν τα γεγονότα που γνωρίζουμε όλοι στο Θεσσαλικό κάμπο, το οποίο ανέβαλαν όλες τις εκδηλώσεις οι οποίες ήταν για να γίνουν στην Έκθεση της Θεσσαλονίκης και έγιναν μόνο τις τελευταίες 3 μέρες, όπως επίσης και τα επίσημα εγγένεια στην Έκθεση της Θεσσαλονίκης. Ο μόνος άνθρωπος ο οποίος ήταν κυβερνητικά με ειδική άδεια ήταν ο Υπουργός, ο κύριος Χατζηδάκης, ο Υπουργός Οικονομικών, τον οποίο τον είδαμε και εμείς και συζητήσαμε και αρκετά μαζί. Από εκεί και πέρα στην Έκθεση της Θεσσαλονίκης θεωρώ ότι είναι παράδοση του Μελιτήριου Κορινθίας να συμμετέχει. Εγώ να ευχαριστήσω δημόσια τις 8 επιχειρήσεις οι οποίες ήσαν μαζί και ήταν το Κορίνθο με το εμπόριο λαδιού, η Βάσο, η Βαλή, η τεχνική κατασκευαστική, η Αγγελόπουλος Γκρουπ, το κτήμα Μανουλάκη, η κυρία Ρεντούλη, ο κύριος Κρυπάσης και η Διόνυσος Συνοποιητική. Θεωρώ ότι συμμιλώντας και με όλους τους εκθέτες και μετά το ερωτηματολόγιο, ότι το αποτέλεσμα και για τους ίδιους κρίθηκε θετικό για τη συμμετοχή τους στην έκθεση Θεσσαλονίκης. Κάποιος κάτι που θα ήθελε να πει, κάποιος κάτι που θα ήθελε να τοποθετήσει. Ωραία. Έρχομαι στο θέμα 3, είναι η παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας στους πλημμυροπαθείς της Θεσσαλίας. Πήραμε μια απόφαση σαν Διοικητική Επιτροπή να μαζέψουμε κάποια τρόφιμα, να μαζέψουμε κάποια ειδικά υλικά. Είχαμε πάρει και απόφαση και σαν Κεντρική Ένωση να στείλουμε άμεσα τις πρώτες μέρες νταλίκες με νερό που το είχαν άμεση ανάγκη. Να πω ότι την άλλη εβδομάδα, Δευτέρα ή Τρίτη, θα φύγει από το Μελιτήριο Κορινθίας μια νταλίκα η οποία θα πάει για τη διάθεση των 4 επιμελητηρίων όπως μας έχουν ζητήσει. Εκτός από αυτά τα οποία έχουμε συγκεντρώσει, θα υπάρξει ένα ποσό το οποίο θα διαθέσει το Επιμελητήριο Πολιτείας και η Αναπτυξιακή για να παρέχει την δυνατότητα να έχει συγκεκριμένα είδη που τώρα ζητάνε καθαριστικά και κάποια συγκεκριμένα κομμάτια σε ξηρά τροφή. Τι προϊόντα είχε η Ιταλικά? Η Ιταλικά θα πάει εκτός από νερά, πάει με χαρτικά, πάει ξηρές τροφές, πάει όλα αυτά. Και αυτά είναι χορηγίες ή ταχυπληρωμένα? Μερικά πράγματα είναι χορηγίες και ένα ποσό θα είναι από το Επιμελητήριο και την Αναπτυξιακή. Αυτά που είναι πληρωμένα, παρακαλώ να έχουμε μία... Μισό λεπτό, κύριε Μουρίκη. Ένα κατάλογο. Το μικρόφωνο. Μιλάει ο κύριος Φιλατάρας. Θα ήθελα μια αναλυτική κατάσταση, ποιοι είναι οι χορηγοί και ποιοι έχουν πληρωθεί. Κοιτάξτε να σας πω κάτι. Πέραν από τους χορηγούς οι οποίοι οι χορηγοί είναι όπως ήταν η εταιρεία Φίρκο που ήρθε και έφερε συγκεκριμένα κάποια πράγματα, ο απλός κόσμος ή ο απλός πολίτης που έρχεται ή το μαγαζί της γειτονιάς δεν κρατάει κανείς κατάσταση ότι τα έφερε ο κύριος Λουσιώτης ή η κυρία Σιαζιά. Έρχονται και κάποιος κόσμος γιατί είναι δημόσια η ανακοίνωση και μας δίνουν κάτι τέτοιο. Τις εταιρείες και τις επιχειρήσεις που είναι να μας φέρνουν προϊόντα, όπως ήταν η κυρία Κοντονή,
όπως είναι το υδρό ή οτιδήποτε άλλο, γίνεται ιδιαίτερη αναφορά κατευθείαν από το επιμελητήριο και ιδιαίτερη μνήμα για τη χορηγία αυτό. Ωραία, θα ήθελα λοιπόν μια κατάσταση αυτή που είναι χορηγοί και ποιοι πληρώνονται. Ευχαριστώ. Πληρώνονται τι εννοείς? Εμείς δεν πληρώνουμε στο επιμελητήριο. Από ποιους αγόρασαν. Ναι, αυτό. Άρα εμείς αγοράσαμε από τον κύριο σε όλο το Διοικητικό Συμβούλιο. Ευχαριστώ. Η θα την έχει, θα είναι διαθέσιμη στην υπηρεσία. Ορίστε. Είχα διαβάσει κάπου μια ανακοίνωση κάποια στιγμή. Το νερό. Το νερό του Φόσδα, ότι εκεί της περιοχής, ότι οι Δήμοι είχαν δηλώσει ότι αδυνατούν να σταματήσει ο κόσμος να στέλνει ρούχα και διάφορα πράγματα, γιατί οι Δήμοι αδυνατούν να τα διαχειριστούν. Δεν ξέρω την εξέλιξή του. Αυτά που στέλνει το επιμελητήριο, πού τα απευθύνει, ποιος είναι ο παραλήπτης, ποιος θα τα διαχειριστεί εκεί. Θα τα πάει, όλα θα πάνε στην περιφέρεια Θεσσαλίας, έχουμε συναντηθεί με τον αρμόδιο υπάλληλο και θα μοιραστούν στα 4 επιμελητήρια που έχουμε ζητήσει την βοήθεια. Άρα ο παραλήπτης είναι η περιφέρεια και αυτή θα διαχειριστεί. Όχι, θα τα στείλει στα επιμελητήρια. Αυτό γιατί οι Δήμοι είχαν δηλώσει αδυναμία διαχείρισης του υλικού. Εμείς στέλνουμε μέσα στα επιμελητήρια του Εθνικάκους για να πάνε εκεί. Προφανώς και τα επιμελητήρια σαν επιμελητήρια στο επιμελητήριο. Απλώς επειδή είναι 4 τα επιμελητήρια και δεν είναι εύκολο ταυτόχρονα να γίνει η μεταφορά από ένα στο άλλο, θα πάνε, έχουμε συνοηθεί με ειδική υπηρεσία στην περιφέρεια, μας είπαν να τα στείλουμε σε αυτούς και αυτοί θα τα δώσουν στα επιμελητήρια. Κάτι άλλο πάνω στο συγκεκριμένο θέμα κάποιος, εάν υπάρχει κάποιος ο οποίος γνωρίζεται και θέλει, εμείς μέχρι και την Παρασκευή συσκευάζουμε για να φύγουν από Δευτέρα Τρίτη. Πάμε στις ανακοινώσεις προτάσεις. Εγώ θα ήθελα να κάνω 2 αναφορές. Η μία αναφορά είναι ότι στο επόμενο διάστημα έχουμε ήδη προχωρήσει στη συμμετοχή μας για πρώτη φορά στην έκθεση η οποία αφορά για το ΜΕΗ. Μας το ζήτησαν εκθέτες οι οποίες και παραγωγοί οι οποίοι ήσαν εδώ. Θα συμμετέχουμε με 7 εκθέτες στη συγκεκριμένη έκθεση, επιχορηγούμε το 50%. Είναι η έκθεση για το ΜΕΗ, η οποία γίνεται έκθεση μελιού και προϊόντων στο Φεστιβάλ Μελιού στην Αθήνα. Έτσι. Στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Εντάξει. Ένα είναι αυτό. Και δεύτερο πράγμα το οποίο έχω να σας πω είναι ότι αυτή τη στιγμή λόγω εκλογών τοπικής αυτοδιοίκησης στην περιφέρεια δεν έχει μπει στη διαδικασία να δει για τις ανεκθέσεις πλην της Ανούκα, ότι εμείς ξεκινάμε τη διαδικασία και για τη Χορέκα και για την Εθνικό και για την Φιτέξο. Στην Ανούκα δεν πηγαίνει κανείς. Από μέσω περιφέρειας και από εμάς πόσοι πάνε. Νομίζω πηγαίνουμε 2. Πάει ο Λένος Τουρμέ σίγουρα. Λένος Τουρμέ. Και... Μέσω περιφέρειας. Ναι, ήταν μια δύσκολη διαδικασία γιατί ενώ τους είχαν ενημερώσει για... Αλλάξανε τα κόστη. Ναι. Εκεί ενώ είχαν κλείσει να πάνε 5 εκθέτες από εμάς και 6 από τη Μεσσηνία και κανένας άλλος, άλλαξε το κόστος της έκθεσης από την περιφέρεια, αυξήθηκε πάρα πολύ, με αποτέλεσμα κάποιοι από τους εκθέτες να απολαμβάνουν. Υπάρχει κάποιος συνάδελφος που κάτι θα ήθελε να πει. Βεβαίως, ο κύριος Ραψαματιώτης. Ναι, πρέπει να κάνω μια δήλωση. Επειδή σε κάθε προηγούμενο συμβούλιο αποφασίσατε να βγάλετε από την Κεντρική Ένωση, γνωρίζατε ότι εκεί ήμουν τιμητικά ουσιαστικά λόγω ότι είμαι ο παλαιότερος μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, το 1998. Θεωρώ ότι η πράξη αυτή προσβολή, δικαίωμά σας, αλλά δεν μπορώ να δέχομαι αυτούς που με προσβάλλουν να θέλουν να βγουν και καλημέρα. Για να βάλουμε τα πράγματα στην αρχή να τα πω, απλά να ανακοινώνω και εγώ ότι η θητεία όλων που ήταν στις επιτροπές ολοκληρώθηκε και αφού ολοκληρώθηκε η θητεία, ψηφίστηκαν νέοι για όλες τις θέσεις. Κάποιοι ήταν οι ίδιοι, κάποιοι μπήκαν άλλοι. Ευχαριστώ. Εγώ το μόνο που θα ήθελα να πω ότι επίσης παλαιό μέλος του Επιμελητηρίου
επιμελητηρίου, όπως ήταν ο κ. Ρατσονακιώτης, και με αδιάλειπτη παρουσία χωρίς να πει ποτέ, ήταν ο κ. Σουφρίας, ο οποίος ενδεχομένως να είναι και ο παλαιότερος αυτή τη στιγμή στην όλη διαδικασία. Η αλλαγή. Έχει σημασία, όπως τιμητικά μπήκατε εσείς, τιμητικά θα μπορούσε να μπει και κάποιος άλλος. Οι θέσεις δεν είναι τιμητικές για τους παριστάμενους όταν είναι ενεργοί, είναι ενεργές και νομίζω ότι οφείλουμε όταν είμαστε εκπροσωπώντας το Επιμελητήριο Κορινθίας σε κάποιους θεσμούς όπως είναι η Κεντρική Ένωση, να είμαστε παρόντες σε όλα τα δρόμια. Από εκεί και πέρα, το αν κάποιος κρίνει η ευγένεια ή η καλημέρα ή οποιασδήποτε σχέσεις είναι θέμα χαρακτήρας, θέμα ποιόν του ανθρώπου και τίποτε άλλο. Δεν έχει να κάνει σε σχέση με αποφάσεις συλλογικότητας της δίκησης, οι οποίες παίρνονται πάντοτε εν φανερό. Και χωρίς να παίρνουμε στην διαδικασία και στη λογική, να δώσουμε την οποιαδήποτε απάντηση. Δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω. Εγώ τη συνεδρία είναι λήξα και εύχομαι για μία ακόμα φορά σε όλους τους υποψηφίους καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Καληνύχτα.